Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και επίσης θέλω να επισημάνω, γιατί γίνεται λίγο χαμούλης με αυτό που θα πω, θα προσέχετε να ακολουθείτε τα Romania Destiny και το παιδί της, αυτό το κανάλι. Θα προσέχετε λίγο γιατί παίρνουν όλα τα βίντεο μου, δημιουργούν καινούργιες σελίδες και οπότε έχετε λίγο το νου σας γιατί δεν έχουν καμία σχέση με εμένα. Εγώ ποτέ δεν θα στείλω σε κάποιον μήνυμα σε καμία περίπτωση, οπότε προσέξτε το πάρα πολύ γιατί είναι απάτη, οπότε προσέξτε. Εντάξει. Αναγκάζομαι να το λέω συνέχεια γιατί γίνεται πραγματικά χαμός, δηλαδή η κατάσταση έχει ξεφύγει πραγματικά. Λοιπόν, σήμερα το σημερινό μας θέμα, για να μην σε πολύ ζαλίζω, αλλά και αυτά χρειάζονται, η αλήθεια είναι, θα κάνω λίγο ένα θέμα που φυσικά θα έχει να κάνει με την επανασύνδεση, που έχει να κάνει και λίγο με την νέα σελήνη που είχαμε εχτες και την έκλειψη. Έτσι, γιατί είναι ένα χρονικό διάστημα συγκλονιστικό σε ό,τι αφορά τα νέα ξεκινήματα με τη νέα σελήνη και με την έκλειψη έχουμε να κάνουμε με ξεκαθαρίσματα, αποκαλύψεις, έτσι το λέμε συνέχεια. Αλλά για να δούμε τώρα, εμείς θα εξετάσουμε αυτή τη στιγμή, σήμερα βασικά, εάν θα υπάρξει επιστροφή, αν υπάρχουν συναισθήματα και ποιες αλλαγές θα φέρει αυτή η έκλειψη στη ζωή σου. Για να δούμε. Θα υπάρχει επιστροφή, τι θα γίνει. Πάνω απ' όλα, όπως σου είπα, μας ενδιαφέρουν και τα ξεκαθαρίσματα, αν θα γίνουν ξεκαθαρίσματα μεταξύ σας. Αυτό είναι τόσο σημαντικό και να μας πει τι είδους ξεκαθαρίσματα θα κάνει αυτό το άτομο. Θα είναι ειλικρινή, τι θα είναι. Θα είναι αληθινά, θα είναι ψεύτικα. Αν και δεν γίνεται να είναι, ψεύτικα γιατί, πώς το λένε, αρχικά γιατί το έχεις κάνει ευχή και περιμένεις η ευχή σου να γίνει πραγματικότητα. Κατά δεύτερον βγαίνει η βασίλισσα νερού, βασίλισσα νερού και 9 κύπελα. Είναι ιχθύς εδώ και καρκίνος ταυτόχρονα, τα ζώδια. Βέβαια όλα τα ζώδια παίζουν, θα το θυμάσαι αυτό πάντα στα ανοίγματα. Είναι η ενέργειά τους αυτή, έτσι να θυμάσαι, είναι άλλο η ενέργεια και άλλο είναι για όλα τα ζώδια. Γιατί λέω άπειρες φορές ότι συνήθως, παράδειγμα, ιχθύ μπορεί να έχεις μέσα στο χάρτη σου οπωσδήποτε, κοίταξε που τον έχεις, σε ποιο σημείο, σε ποιο οίκο κτλ. Και θα καταλάβεις τι γίνεται, τι πρέπει να αλλάξει και τι θα αλλάξει. Λοιπόν, 9 κύπελα έχουμε, είπαμε, ευχές, κάποιες ευχές που τώρα ήρθε η ώρα αυτός ο άνθρωπος να σου τις κάνει πράξη. Βλέπεις ότι έχεις κουραστεί πάρα πολύ για την αγάπη, βλέπεις τη στάση του σώματός σου. Η βασίλισσα νερού, βλέπεις τον καρκίνο εδώ, γι' αυτό και στο αναφέρω συνέχεια, είναι δίπλα στην λιμνούλα της, δηλαδή το συναίσθημα. Κλαίει, οδύρεται, ξέρεις, οι βασίλισσες του νερού. Ο καρκίνος ιδιαίτερα αποκλάμα άλλο τίποτα. Τώρα μην παρεξηγείτε, και εγώ νερό είμαι, οπότε καταλαβαίνεις τι λέω. Είναι πάρα πολύ χάλια αυτή η βασίλισσα, περιμένει αυτή την επανασύνδεση εδώ και καιρό. Ξαναπεριμένει, έχω ένα βασιλιά ξυφών που θέλει να σου εξηγήσει, έχω τη σελήνη που αναφέραμε πριν, εδώ μυστικά λες θέλω να μου τα φανερώσει, έχω και τη βασίλισσα των ράδων, αρχίζεις από το κλάμα και πας στην δυναμική σου θέση, βλέπεις ότι πολλά κορίτσια εδώ σε ζηλεύουν, πολλές κυρίες, εδώ είναι λίγο θολό και δεν το βλέπεις, συζητούν για σένα, ίσως τώρα σιγά σιγά αρχίζεις και δυναμώνεις και έρχεσαι στο επίκεντρο της συζήτησης, στο τώρα που σου λέω σήμερα, γιατί θα επηρεάσει για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα αυτές οι εκλήψεις τη ζωή μας, και λέει εδώ πέρα ότι σιγά σιγά αναδύεστε μέσα από τα σκοτάδια, βλέπεις πίσω τη σελήνη, βλέπεις το άτομο αυτό που πρέπει να έρθει κοντά σου, το έχεις ευχηθεί, και οι δύο βασίλισσες, μπορεί να είστε και οι δύο κυρίες μεταξύ σας που έχετε ανταγωνισμό. Και έχω και ένα βασιλιά ξυφών που προσπαθεί να εξηγήσει από εδώ, προσπαθεί να εξηγήσει από εκεί.
Δεν ξέρω αν φοράει στολή, το έχουμε πει άπειρες φορές ότι αυτός ο βασιλιάς συνήθως φοράει στολή σε οποιοδήποτε επάγγελμα. Για να δούμε τι θα δούμε, για να δούμε. Κάπως ενδιαφέρον δείχνει το άνοιγμα μέχρι τώρα. Ο πύργος, διαλύθηκαν όλα εδώ, χαμός έγινε στο παρελθόν. Δείχνει ότι το κρατούσατε στην κυριολεξία από τα μαλλιά το θέμα σας, το τραβούσατε από εδώ, το τραβούσατε από εκεί, δεν γινότανε. Και έτσι σε τέτοιες περιπτώσεις τι γίνεται, πάντα έρχεται κάτι και το διαλύει. Μία ξαφνική αλλαγή, μία ανατροπή λοιπόν, καταστροφή από τα θεμέλια, δηλαδή διαλύθηκε αυτό που είχατε τελείως. Φυσικά πάντα για να παίρνουμε μαθήματα. Με τους 8 ράβδους δείχνει ότι μπορεί να έγινε αυτό όλο τόσο ξαφνικά που μπορεί να μην μπορούσατε να αντιδράσετε καν και να σας δημιουργήθηκε ένα έντονο στρες. Κάτι τέτοιο βγαίνει εδώ. Να δημιουργήθηκε ένα έντονο στρες λοιπόν όταν έγιναν αυτά τα γεγονότα και η αλλαγή ήταν απίστευτα γρήγορη και έπρεπε να γίνει μια άμεση δράση με εσάς, αλλά ίσως σας έπιασε εξαπρόπτου και δεν μπορέσατε να ανταπεξέλθετε. Δείχνει λοιπόν αυτό το άτομο ότι ήταν λίγο ανώριμο και όλη τη δουλειά την κάνατε εσείς. Ίσως ήταν και λίγο τεμπέλης, δηλαδή με το που έβγαιναν οι δουλειές, να στο πω έτσι, να εξαφανιζόταν αυτό το άτομο. Με τον άσο πεντάκτηνον εδώ δείχνει ότι πλέον έχετε ζητήσει από το φύλακα άγγελό σας να σας βοηθήσει εδώ και βλέπω ότι την κάνει την κίνηση να σας βοηθήσει. Εσείς κοιτάτε στον καθρέφτη τον εαυτό σας και λέτε ότι αρκετά σας έχω φροντίσει, αρκετά σε έχω φροντίσει. Αρκετά λοιπόν σε φρόντισα λες εσύ και τώρα εγώ θέλω από σένα μία καινούρια ενέργεια, μία αλλαγή, μία ευκαιρία, αλλά η οποία θα έχει να κάνει με σταθερότητα και πάνω απ' όλα και με ευημερία. Και με τα 2 κύπελα το αγόρι έρχεται στο κορίτσι, περιμένει το κορίτσι φυσικά, αλλά και το αγόρι βλέπεις κάνει το βήμα να λιώσουν οι πάγοι μεταξύ σας, γιατί προφανώς εδώ πέρα ήταν μια κατάσταση πάρα πολύ θολή, πολύ παγωμένη. Κάποιοι άνθρωποι πίσω κοιτάνε έτσι με δισταγμό να πω. Αλλά το κορίτσι η αλήθεια είναι ότι πάντα αγαπούσε αυτόν τον άνθρωπο γιατί είναι το άλλο της μισό. Και τι άλλο μου λέτε? Και με τα 4 κύπελα, δείχνει ότι είχατε κουραστεί πάρα πολύ για να περιμένετε, πάλι ενέργεια του καρκίνου και κάποια στιγμή νιώθατε άδεια, χαμένοι. Ίσως να λέγατε ότι δεν υπάρχει ευκαιρία για να είμαστε μαζί, μήπως πρέπει να αδιαφορήσω για αυτόν. Ξέρεις, είχατε περάσει, είπαμε, από όλα τα στάδια ενός πένθους, έτσι. Με τα 5 ξύφη λέτε ότι έχετε ένα θέμα εδώ, μία εγκυμοσύνη. Προέκυψε μία εγκυμοσύνη και αυτό ίσως είχε ένα πρόβλημα, είχε δημιουργήσει ένα πρόβλημα. Δεν ξέρω τώρα από ποιανού πλευρά, είτε από τη δική σας είτε από του άλλου ανθρώπου την πλευρά. Και είχατε έρθει και σε μία σύγκρουση για κάτι τέτοιο. Γενικά μπορεί να είσαστε άτομα, να ήταν τρίτα πρόσωπα στη ζωή σας. Δηλαδή να υπήρχε και ένα άλλο άτομο και ίσως υπήρξε μια εγκυμοσύνη εδώ που δημιούργησε ένα άγχος, ένα στρες και δεχτήκατε μια επιθετικότητα γι' αυτό. Δεν ξέρω από ποιον και ποιοι έπαιξαν αυτό το ρόλο, αλλά το σκληρό ρόλο για εσάς. Μια σύγκρουση λοιπόν με διαφωνίες, ανταγωνιστικότητα και ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει, δεν ξέρω τι έκανε, αλλά από καταλαβαίνω μέχρι τώρα ήταν ακόλουθος για να το διαχειριστεί, ακόλουθος νερού, που μας λέει ναι μεν ότι έχω συναισθήματα για σένα, αλλά δεν μπορώ να το διαχειριστώ αυτό το γεγονός, καταλαβες. Μάλιστα, ωραία, τι να σου πω τώρα. Τέλος πάντων, το θέμα είναι να δούμε άμα θα ξεπεραστεί αυτή η ιστορία, γιατί εδώ δείχνει αυτό το θέμα. Όχι ότι για τους άλλους δεν σας ταιριάζει, αλλά θα δείτε κάποια στοιχεία αν σας ταιριάζουν, γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο εδώ αυτή η εγκυμοσύνη που σου είπα. Με τα 6 ξύφη δείχνει ότι θέλει να βρείτε μια μέση οδό αυτό το άτομο, θέλει να ηρεμήσετε
και θέλει να μικρύνει τις αποστάσεις μεταξύ σας και ίσως σας πει αυτό το χρονικό διάστημα να μετακινηθείτε, να αλλάξετε πόλη ίσως, και με το βασιλιά νερού, από ακόλουθος νερού, δείχνει ότι ενεργειακά τουλάχιστον έχει οριμάσει αυτό το χρονικό διάστημα. Το θέμα είναι, πώς το λένε, να το πιστέψετε κιόλας. Βέβαια με το βασιλιά νερού όντως δείχνει ισορροπημένος αυτή τη στιγμή και πιο όριμος από ποτέ να διαχειριστεί την κατάσταση μεταξύ σας και να σας υποστηρίξει. Κάτι που δεν έκανε στο παρελθόν, σου ξαναλέω, ιδιαίτερα σε μία εγκυμοσύνη. Εδώ λοιπόν τώρα θέλει να σε υποστηρίξει, βλέπεις ότι κάπως το συζητάει, κάπως το μελετάει και πρέπει έτσι να γίνει στην ουσία. Νιώθει περίεργα, σε αισθάνεται έντονο αυτό το χρονικό διάστημα, το έχουμε πει πολλές φορές και αυτό. Δεν κοιμάται καλά, δεν τρέφεται καλά, κάπως βλέπουν μία αγωνία στο πρόσωπό του ή γύρω του αυτή τη στιγμή. Καταλαβαίνουν ότι κάτι περίεργο συμβαίνει και φυσικά θέλει να σε δικαιώσει και ναι, εντάξει, ξέρεις, είναι λίγο πιο έντονος ο ήχος μου τώρα, γιατί αυτή την κάρτα την περιμένω για τους επόμενους 8 μήνες να βγαίνει συνέχεια, την κάρτα της δικαιοσύνης. Και από αύριο ειδικά, δεν είναι μόνο από αύριο, και από σήμερα και από χθες, έρχεται η δικαίωση στους εχθρούς, δηλαδή όχι οι εχθροί να δικαιωθούν, εσύ να δικαιωθείς απέναντι από τους εχθρούς. Βλέπεις εδώ, όποιος είναι ο εχθρός, το φίδι που λέω εγώ, βλέπεις ότι κρύβεται, αλλά εσύ το έχεις πιάσει, το έχεις βρει, έχεις και βοήθεια από το σύμπαν εδώ. Και βασικά ποια είναι η βοήθεια, το σύμπαν θα ξεκαθαρίσει τα πάντα, γιατί δεν μπορούν να κρυφτούν άλλο οι εχθροί, δεν γίνεται. Υπάρχει μια δικαίωση εδώ, μια δικαιοσύνη, δεν γίνεται να μην δικαιωθεί το καλό, δεν μπορεί να συμβεί αυτό το πράγμα. Και οι αιτίες να βγουν στην επιφάνεια, επίσης και η αλήθεια να βγει στην επιφάνεια. Δεν πρέπει κάποια στιγμή να υποθούν οι αλήθειες εδώ, ποιος, τι και γιατί. Και κάποιος δεν πρέπει να έχει συνέπειες. Μα πώς θα γίνει. Και κάποιος επίσης θα είναι και υπόλογος, με συνέπειες μαζί ταυτόχρονα. Έτσι λοιπόν, όπως βλέπεις ξεκάθαρα, αυτός που κρυβόταν ή όποιος κρυβόταν εδώ, σιγά σιγά, είπαμε εμείς τον ξέρουμε τον εχθρό, αλλά σιγά σιγά θα φανερωθεί και στους άλλους. Και με τα 4 πεντάκτηνα, να το παιδί, τελικά ίσως κάποια κορίτσια φέρατε στον κόσμο ένα παιδί. Είχατε στήριξη, ίσως μπήκανε και καινούρια πρόσωπα στη ζωή σας, φίλες και τα λοιπά, και σας στήριξαν. Εδώ βλέπουμε με τα 4 πεντάκτηνα μια σταθερότητα, μια καινούρια αρχή στο σπίτι σας, μια ευλογία από το σύμπαν, ένα παιδί ευλογημένο για κάποιους, έτσι. Είχε τις νεράιδες, τις καλές νεράιδες επάνω του αυτό το παιδί, πολύ τυχερό, μακάρι, και λέει ότι θα βγείτε από ένα πάρα πολύ δύσκολο διάστημα. Αν θυμάσαι ακριβώς από πάνω με τα 5 ξύφη, ήταν ένα πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο διάστημα για εσάς. Ήσασταν σε απόγνωση και είχατε δεχτεί και bullying για αυτή την ιστορία, έτσι. Για να δούμε τι άλλο μας λέει αυτό το άτομο. Με τα 4 ξύφη σου λέει εδώ ότι πρέπει 4 πεντάκτηνα, 4 ξύφη. Αφορούν όλα τα γεγονότα του σπιτικού σου. Ξεκουράσου, λέει, γιατί έχεις τραυματιστεί πάρα πολύ από αυτά τα γεγονότα. Κάποιος, λέει, θα σε προστατεύει, αλλά προστατεύεις και εσύ η ίδια τον εαυτό σου. Τόσο καλά που δεν έχεις κανένα λόγο να φοβάσαι. Έχουμε μία νίκη εδώ, γιατί λέει έρχεται αυτός να τα βρείτε, να τα βάλετε κάτω και να ξεκινήσετε από την αρχή, τελείως από την αρχή με την κάρτα του θανάτου, και να σε θεραπεύσει τις πληγές, να θεραπεύσετε τις πληγές, έχοντας βοήθεια τώρα, ξαναλέω, από κάποιους καινούριους φίλους, κάποιους ανθρώπους που επηρεάσαν τη ζωή σου. Εδώ έχω τον Ιεροφάντη, κάποια κορίτσια ή και αγόρια τέλος πάντων, ζητήσατε την βοήθεια ενός ιερέα, ο οποίος είναι εδώ από ό,τι βλέπω πάρα πολύ καλός, είναι σαν ασκητής στην ουσία. Είναι ένας τύπος ο οποίος
βγαίνει από το χώρο του για να σε βοηθήσει ουσιαστικά, γιατί αλλιώς είναι στο χώρο του και δεν ασχολείται με τα κοινά, βγαίνει μόνο για σένα και σου δίνει πολύ μεγάλη ενέργεια εδώ, πάρα πολύ μεγάλη ενέργεια. Έχετε τρομερή δύναμη μεταξύ σας. Και με την κάρτα του κόσμου ήρθε η ώρα, κάτσε μισό λεπτό να δεις, ήρθε η ώρα λοιπόν να ολοκληρωθούν όλα αυτά, να μπει ο κάθε κατεργάρι στον πάγκο του και εδώ βλέπεις ότι έχεις μία στάση ότι ξέρω ποιοι είναι οι εχθροί μου, βλέπεις εδώ τα τερατάκια, βλέπω τον άλλον εδώ που θέλει να έρθει και έρχεται, βλέπει πόσο έχεις υποφέρει εσύ και κάποιος εδώ καθρεφτίζει τον εαυτό του στον καθρέφτη και τρομάζει και ο ίδιος με το κακό που έχει κάνει. Ξέρεις γιατί? Γιατί το κακό θα γυρίσει πίσω. Οπότε τρομάζει γιατί έχει κάνει τόσο κακό που επειδή του έρχεται αυτό το κακό επιστροφή, το βλέπει αυτό το πράγμα, βλέπει την κακία που είχε, φαντάσου τώρα έτσι, αν είναι δυνατόν. Και είναι σαν να τραβάει τα μαλλιά του που λένε, γιατί τρομάζει ο ίδιος από τον ίδιο του τον εαυτό. Αυτό λοιπόν βλέπεις εδώ οι εχθροί τείνουν να τελειώσουν γιατί δεν τους παίρνει άλλο με τίποτα. Θα φανερωθούν, οι εκλήψεις αυτό κάνουν, αυτό σου είπα από την αρχή. Άρα θα μου πεις, μου το λες συνέχεια, ρε, θα σου το πω και θα σου το ξαναπώ ότι αυτοί που κάνουν κακό θα πληρώσουν δυστυχώς για αυτούς. Λοιπόν, άρα είμαστε στην μέση μιας εξέλιξης η οποία έχει να κάνει με πολύ μεγάλες αλλαγές και πολύ μεγάλες ανατροπές σε ό,τι αφορά τα άλλα άτομα. Αυτοί δεν το περίμεναν σε καμία περίπτωση να πληρώσουν και ίσως είχαν φύγει και στο εξωτερικό ή να έχουν κάποια σχέση με το εξωτερικό. Δείχνει αυτό το άτομο όλο και να σε πλησιάζει, που μας ενδιαφέρει το άτομο. Βλέπεις ότι στο παρελθόν έκρυβε την αληθινή του πλευρά, είχε στοιχεία τα οποία δεν σου άρεσαν καθόλου αλλά τα έκρυβε, μέχρι που τα ανακάλυψες πόσο να κρυφτούν αυτοί οι άνθρωποι. Δείχνει από την άλλη με τα δύο κύπελα ότι αυτός ο φύλακας άγγελός σου παλεύει για την αγάπη και εντάξει έχεις κουραστεί γιατί έχεις δώσει, είπαμε, πολλές ευκαιρίες σε ό,τι αφορά τον τομέα αυτόν, αλλά από εκεί και πέρα ο άνθρωπος δεν σταματάει να παλεύει γι' αυτό. Βλέπεις εδώ, έχω κάτι ύπουλα άτομα που κρύβονται και παρακολουθούσαν τη ζωή σου όλο αυτό το χρονικό διάστημα, τι έκανες, πώς το έκανες κτλ. Αλλά σε βλέπω τώρα εδώ πέρα με τη δύναμή σου που με εκπλήσει πάρα πολύ ευχάριστα και επίσης όπως μας είχε βγει και ο πύργος, πρώτη κάρτα, όταν δεν το αλλάζω εγώ θα αλλάξει μόνο του. Άρα είχε αλλάξει η ζωή σας από το σύμπαν, σας έφερε μια πολύ χοντρή αλλαγή για να αλλάξετε εσείς ουσιαστικά. Έχω τον κόσμο τώρα που σημαίνει ότι ήρθε η ώρα να κλείσει αυτή η αλλαγή. Χθες έλεγα ότι μπορεί να κρατάει και 3 χρόνια για κάποιους και ειδικά είπαμε για αυτούς που αναφέρομαι τους Ιχθύς ιδιαίτερα και τους Παρθένους επίσης. Αλλά δεν έχει να κάνει, είπαμε, με την αστρολογία αυτό. Βέβαια επηρεάζεται από αυτό, έτσι, δεν είναι ότι δεν υπάρχει καθόλου σύνδεση, έτσι, ίσα ίσα. Αλλά εγώ μιλάω για τα ταρό τώρα, okay. Είχε βγει η βασίλισσα νερού, βγήκε ο βασιλιάς νερού, βγήκαν τα δύο κύπελα που είναι του νερού. Είναι δηλαδή ένα ζευγάρι εδώ πέρα που έχει να κάνει πολύ με αυτή την ενέργεια των 3 ετών. Μπορεί να το γνωρίσατε πριν 3 χρόνια αυτόν τον άνθρωπο, μπορεί να χωρίσατε πριν 3 χρόνια. Έχει να κάνει με το 3 σαν νούμερο, το γάμα όνομα, Γιώργος, Γεωργία, Γερμανία, Γαλλία, έχει να κάνει και με τέτοια. Έχει να κάνει με τρίτα πρόσωπα επίσης. Είναι θέμα, έχει να κάνει με άλλες γυναίκες, αυτό το άτομο να ήταν ακόλουθος όπως βγήκε εδώ, δηλαδή ανώριμος και να είχε και άλλα πρόσωπα στη ζωή του επίσης και να φανερώθηκαν αυτά ενώ είχες μία εγκυμοσύνη, δηλαδή μπορεί να ήταν παντρεμένος και να σου φανερώθηκε στην εγκυμοσύνη ότι είναι παντρεμένος ή να ασχολιόταν με άλλα πρόσωπα και να σου φανερώθηκε τότε και εσύ να το κράτησες.
Υπάρχει έντονα αυτή η ενέργεια εδώ πέρα, σε αυτό το άνοιγμα, κατάλαβες. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι δείχνει ότι οριμάζει αυτό το άτομο και αυτό μας ενδιαφέρει, κατάλαβες. Οριμάζει. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ, να δούμε έτσι κάποιες λεπτομέρειες, για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, είπαμε με τα 6 ξύφη ότι θέλει να έρθει για να μετακινηθείτε, να αλλάξετε πορεία ζωής, να τα βρείτε μεταξύ σας. Τώρα βέβαια εσύ είσαι σε μία φάση που κάπως προσπαθείς να προχωρήσεις παρακάτω, πιο ήρεμη, έχεις ηρεμήσει ή θα ηρεμήσεις, για να δούμε. Ναι, εσύ, βγαίνουν τα κορίτσια, είναι κεντρική κάρτα. Είστε εσείς εδώ, όλα από εσάς εξαρτώνται ούτως ή άλλως. Αυτός λοιπόν θέλει όντως να κάνετε μία καινούργια αρχή με τους πελαργούς, πάλι η εγκυμοσύνη. Ίσως και σε αυτή την καινούργια αρχή να έχετε μία εγκυμοσύνη, θα σας την ευχηθώ. Πάντως κάτι καινούριο θα γεννηθεί, μία αλλαγή καινούρια, η οποία γεννιέται, δεν ξέρω αν το διαισθάνεσαι, αν έγινε η κίνηση η πρώτη. Πάμε να δούμε στο βασιλιά νερού, που μας λέει για μια ισορροπία αυτός ο άνθρωπος, για να δούμε για αυτή την ισορροπία τι γίνεται. Ναι, έχει αστέρι η ιστορία εδώ, δηλαδή έχετε ευχηθεί, έχετε ξαναευχηθεί για τα 2 κύπελα, για την αγάπη σας, έχετε ευχηθεί εδώ με τον Ιεροφάντη. Το αστέρι είναι, είπαμε, το αστέρι της Βιθλεέμ, που κάτι σε οδηγεί σε μία διαδρομή. Στη διαδρομή που βρίσκεσαι τώρα δεν είσαι μόνη σου ή μόνος σου, κάτι σε έχει βάλει σε αυτήν την ιστορία, να ξέρεις, έτσι είναι τα καρμικά. Πάμε να δούμε για τα 5 ξύφη, γιατί γίναν όλα αυτά, για ποιο λόγο, για γνώση. Και όχι απλά για γνώση, να βγουν στην επιφάνεια όλα τα μυστικά. Εκπαιδευτήκατε πάρα πολύ, εκτός αν είναι και η δουλειά σας σε ό,τι αφορά τη λέξη εκπαίδευση. Επίσης λέει ότι πολλά πράγματα ήταν κρυφά, δεν υπήρχε υπευθυνότητα εδώ στο παρελθόν. Δεν υπήρχε υπευθυνότητα. Οπότε αυτές οι αποκαλύψεις και η γνώση που λάβατε σας έκαναν και εσάς και το άλλο άτομο πιο υπεύθυνους. Πάμε να δούμε στην κάρτα της δικαιοσύνης εδώ τώρα, για να δούμε εδώ τι βγαίνει, έχει μια σημασία για εμάς. Δικαιώνεται η αγάπη λοιπόν, φυσικά και θα δικαιωνόταν το καλό, συγκλονιστικό είναι αυτό. Δικαιώνεται η αγάπη, η ευτυχία. Εδώ λέει τώρα θα σε σέβονται και θα σε νοιάζονται πιο πολύ από ποτέ. Λέει ότι εσείς είστε ένα άτομο που έχετε μεγάλη κατανόηση και θα δείξετε πολύ κατανόηση όλα αυτά. Είπαμε γιατί πήρατε τα μαθήματα με τα 6 ξύφη, έτσι. Όταν πάρω το μάθημά μου, δείχνω την κατανόηση την ανάλογη, γιατί καταλαβαίνω ότι έγινε κάτω από ιδιαίτερες συνθήκες όλο αυτό. Ναι. Πάμε να δούμε λοιπόν στον πύργο ποιο ήταν ακριβώς το μάθημα. Για να δούμε ποιο ήταν το μάθημα τελικά, είτε για εσάς είτε και για το άλλο άτομο. Το μάθημα ήταν ότι έχετε μια δέσμευση μεταξύ σας, πως όποιο εμπόδιο και να μπει ανάμεσά σας, εδώ πάντα κάτι θα σας ενώνει. Και ίσως γι' αυτό και μίλησε για εγκυμοσύνη, να κάνατε ένα παιδί και να σας ενώνει το παιδί για πάντα. Γενικά δείχνει ότι με το γράμμα, από τη μία ότι θα σου στείλει μήνυμα ok, αλλά το πιο σημαντικό εδώ είναι ότι έχετε μία δέσμευση μεταξύ σας. Αυτό είναι το μάθημα και ό,τι και να κάνει ο ένας από τους δύο θα πρέπει να τα βάλετε με το σύμπαν. Αν τα βάλετε με το σύμπαν θα πρέπει λίγο να το προσέξετε αυτό, γιατί το σύμπαν είσαι εσύ ο ίδιος και η ίδια. Δηλαδή δεν ξέρεις τι θέλεις να τα βάλεις με το σύμπαν, κατάλαβες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα στους 8 ράβδους, που κάποιοι σε δημιούργησαν ένα τρομερό άγχος. Είναι μια κυριάλη που σου δημιούργησε πάρα πολύ άγχος αυτή. Από την άλλη με τον άσο πεντάκτηνων βγαίνεις εσύ που λες ότι, πες το,
δεν λες εσύ, θα έρθει στη ζωή σου με τον κήπο ειδικά, και τα πεντάκτηνα δεν τυχαίο που βγήκανε. Έρχεται λοιπόν η προσφορά αυτού του ανθρώπου προς τα εσένα και μια ευκαιρία με καινούρια εικόνα για το μέλλον, καινούριο οραματισμό και σταθερότητα. Για να δούμε λοιπόν με τα δύο κύπελα, πολύ σημαντική κάρτα, στα δύο κύπελα τι βγαίνει πάνω. Έρχεται λοιπόν αυτός που σου είπα, βλέπεις, έρχεται, εντάξει μην κοιτάς ότι είναι κορίτσι, εσύ βάλε ότι είναι αγόρι και αν είσαι αγόρι βάλε ότι είναι κορίτσι. Έρχεται λοιπόν αυτό το άτομο να κάνετε μια καινούρια αρχή, εσείς με τα 4 κύπελα είπαμε ότι είστε πάρα πολύ λυπημένα άτομα, δηλαδή έχετε απειβδίσει που λέμε και βρίσκεστε στη διασταύρωση της ζωής σας, ψάχνετε να βρείτε τι να κάνετε. Εσείς δεν ξέρετε ακόμα τι θα έρθει, οπότε το μυαλό σας έχει να κάνει με πολλά πράγματα, γιατί είπαμε ότι δώσατε ευκαιρίες και γι' αυτό ίσως μία πλευρά σας να λέει ότι βρίσκομαι σε σημείο που θέλω να κάνω μία αλλαγή. Πολύ σωστά το σκέφτεσαι, σε αυτό το σημείο είσαι, που θέλεις να κάνεις μία αλλαγή. Η αλλαγή όμως θα γίνει όχι όπως εσύ τη θέλεις. Τώρα είναι όπως την έχεις ζητήσει. Άρα αν έχεις ζητήσει στο παρελθόν να είσαι μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, αυτό θα γίνει. 4 πεντάκτηνα, μια σταθερότητα εδώ, μια προστασία στο σπίτι σου, στην οικογένειά σου, από τους εχθρούς. Άρα, όπως σου είπα πριν, έχουν φανερωθεί οι εχθροί γιατί έχεις προστασία, σου τους φανερώνει και θα τους φανερώνει πάντα. Δηλαδή, όποιος είναι εχθρός σου δίπλα σου, θα δείχνει το πρόσωπό του το αληθινό κατευθείαν. Για να δούμε εδώ τώρα με τα 4 ξύφη που σου λέει ξεκουράσου, ό,τι ήταν να κάνεις το έκανες, έχεις δουλέψει πάρα πολύ. Αυτό το ξέρεις. Λοιπόν, ξεκουράσου, αυτό το άτομο έρχεται, είσαι πολύ τραυματισμένος, τραυματισμένη και δεν ξέρω αν πονάει το γόνατό σου. Βλέπεις είναι τραυματισμένη αυτή η κυρία στο γόνατό της. Δεν ξέρω αν πονάς εκεί, μέσα από αυτές τις μάχες που έχεις δώσει. Και μας λέει ακόμη μία φορά ότι θα έρθει και καλά ξαφνικά και καλά μπροστά σου αυτό το άτομο. Έρχεται γιατί λέει ότι και του αρέσεις πάρα πολύ σαν ομορφιά και πρέπει να σε συναντήσει και αυτό όλο θα είναι θετικό. Πρέπει να τα βρείτε μεταξύ σας. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, είναι μια πάρα πολύ θετική έκπληξη για εσάς ότι έρχεται αυτό το άτομο. Και σιγά σιγά θα το πάτε, πολύ σιγά και έτσι πρέπει να γίνει, θα ξαναρθίσει όλη αυτή η ιστορία. Με την κάρτα του θανάτου βγαίνει ότι θα πρέπει να πιάσετε την υπόθεση από την αρχή. Να το βγαίνει το αγόρι, βλέπεις, έλα εντάξει, πολύ ωραίο αυτό, πάρα πολύ ωραίο. Με την κάρτα του θανάτου, αυτός θα κανονίσει λοιπόν να έρθει έτσι ύπουλα. Και έχω και τον Ιεροφάντη εδώ που ήταν το φιλικό σου πρόσωπο, άρα αν ήθελες κάτι να πεις το έλεγες στο πνευματικό σου, τον είχες βρει και σαν φίλο σου, γενικά δείχνει μπορεί να το γνώρισες μέσα από ένα φίλο σου που δεν ήταν τυχαίο αυτό να ξέρεις. Λοιπόν και πάμε στην κάρτα του κόσμου που τείνουν να κλείσουν εδώ, ναι με τη σελήνη αυτή ακριβώς, τείνει να κλείσει, ανατριχιαστικό είναι το άνοιγμά σου, ό,τι εμπόδιο υπήρχε στο σπίτι σου, ό,τι κακή ενέργεια υπήρχε στο σπίτι σου και ό,τι σκοτεινό υπήρχε στο σπίτι σου. Βλέπεις ότι έχει βγει η αγάπη, το αστέρι, δηλαδή άμα τα βάλω εδώ το ζευγάρι, το αστέρι και η αγάπη, δεν πάει να γίνεται γύρω χαμός. Αυτό το ζευγάρι θα είναι μαζί και κάτω από όλες τις συνθήκες που χρειάζεται να είναι μαζί. Και επίσης θα σου πω ότι δεν θα ξαναμπεί εμπόδιο εδώ πέρα μπροστά. Ξεκαθαρίσματα λοιπόν μέσα από τον κήπο. Ο κήπος είναι μια κάρτα που αφορά τον κόσμο, άρα πολλοί κόσμος εδώ μπορεί να είχε παίξει κάποιο ρόλο για εσάς. Δείχνει ότι μέσα από κοινωνική συναναστροφή θα γίνει η επανασύνδεση και το θέμα είναι ότι εδώ θα σου πω ότι το άτομο αυτό έχει καταλάβει και αυτό βλέπω εδώ, ότι αυτή η κυρία είναι σαν εχθρός για τη σχέση, όχι σαν εχθρός είναι, και ότι είχε καταλάβει το σπίτι σας απ' έξω
μπορεί και από μέσα και πρέπει τέλος πάντων κάπως να το διορθώσει. Ζητάει βοήθεια και αυτός από ένα φιλικό πρόσωπο. Ο φίλος αυτός είναι σωστός, σας υποστηρίζει και έχει και οικειότητα ίσως και μεταξύ σας και μιλάει για αξιοπιστία, εντάξει, είναι αξιόπιστο αυτό το άτομο. Με τη σελήνη από την άλλη, έχετε αυτές τις μέρες, στο λέω συνέχεια, μεγάλη σύνδεση, μεγάλη ψυχική σύνδεση, διαίσθηση, όνειρα και πολύ μεγάλη ευαισθησία. Δηλαδή μπορεί να έχετε πολλά νεύρα, να κλαίτε πολύ εύκολα, περισσότερο να κλαίτε πολύ εύκολα, έτσι. Αλλά έτσι είστε σε πολύ ευάλωτο, ευαίσθητο σημείο, δηλαδή να σας πιάνει, να πιάνετε τον εαυτό σας στα καλά καθούμενα, να κλαίτε, να γυρίζει στο παρελθόν το μυαλό σας και να στεναχωριέστε και να βγαίνει δάκρυ από το μυαλό σας, να κοιτάτε αναμνήσεις από το παρελθόν. Καταλαβαίνεις τώρα τι λέω. Εγώ από την άλλη θα σου ευχηθώ να πάνε όλα μια χαρά, θα σου ευχηθώ αυτή η νέα σελήνη να σου φέρει τα καλύτερα, νέα σελήνη είναι καινούριο πράγμα, καινούρια ενέργεια. Δες τι ωραία βγήκε το ζευγάρι, χαίρομαι πάρα πολύ όταν βγαίνει το ζευγάρι κοντά, γιατί έχω αναφερθεί ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο που βγαίνει το ζευγάρι. Θα σε ευχαριστήσω λοιπόν ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε κάνε μια εγγραφή, πάτησε ένα like, πάτε ένα hype, μια που είναι και Δευτέρα σήμερα και έχεις 3 ευκαιρίες να ανεβάσεις ένα βίντεο λίγο παραπάνω. Τι άλλο θέλω να σου πω, σε ευχαριστώ θερμά, στο είπα. Οπότε περιμένω τώρα να είσαι στο αυριανό μου live, στο άλλο κανάλι, στο Ταρομάνια, που αν θέλεις ακολούθησε το και αυτό, ακολούθησε με στο Instagram Ταρομάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook Ταρομάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται κάθαρα για ψυχαγωγικούς λόγους. Να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.